Επιστρέψαμε και πάλι για το τρίτο μέρος της εκπομπής και φυσικά θα ξεκινήσουμε την ξενάγησή μας στην περιφέρεια, όπως κάνουμε κάθε φορά, την περιήγησή μας μάλλον στην περιφέρεια, αφού εκεί θα συναντήσουμε πρώτο τον Τάσο τον Ντομουχτσή από το alexandriagidas.gr. Καλησπέρα Τάσο. Καλησπέρα, τι γίνεται. Πώς είσαι εκεί στην Αλεξάνδρεια, πώς είστε βασικά και τι καιρό έχετε, έχετε ηλιοφάνεια φαντάζομαι. Ηλιοφάνεια έχουμε μετά από το κλασικό εκείνο Σαββατοκύριακο της κακοκαιρίας. Το ξεπεράσαμε και ξαναμπήκαμε σε επίπεδα καλοκαιριού, όπως φαντάζομαι και εσείς εκεί. Ακριβώς και περιμένουμε μάλιστα και καύσονες Τάσο το επόμενο διάστημα. Πόσο θα μας πιάσουν τώρα δεν ξέρω, γιατί αυτή η συζήτηση υπάρχει, αλλά περιμένουμε να δούμε. Τελευταίο δεκαήμερο του Ιουλίου, είπαμε, δεν ξέρω τώρα, θα δούμε πώς θα πάει. Ακριβώς. Αφήνουμε τα έκτακτα δελτία. Περιμένουμε να δούμε. Πραγματικά. Θέλω να ξεκινήσουμε γρήγορα, γιατί έχει πολλά τροχαία. Και συζητούσαμε με τον Φώτη, τον Κινέζο, που είναι ο σκηνοθέτης της εκπομπής. Πολλά τροχαία εκεί στην Αλεξάνδρεια. Τι γίνεται ακριβώς, γιατί πραγματικά μας κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση όλο αυτό. Είχαμε, λέει, νεκρή, βρέθηκε στο διαμέρισμα της. Όχι στο διαμέρισμα, πάμε στα άλλα, στα τροχαία αρχικά, για να πάμε μετά στο άλλο θέμα. Είχαμε παράσυρση πεζού σε αγροτικό δρόμο και βλέπω είχαμε και δυστύχημα τροχαίο πάλι με ένα νεκρό κοντά στην περιοχή σας εκεί. Πάμε ένα-ένα τα θέματα να τα πάρουμε. Βασίλη, δεν ξέρω αν έχουμε εμείς πολλά τροχαία ή απλά καλύπτουμε τα περισσότερα τροχαία ειδησιογραφικά σε σχέση με την κάθε περιοχή. Δεν ξέρω τι φταίει, αλλά πάντως υπάρχουν πολλά τροχεία και δεν μπορείς να πεις ότι δεν τα καταγράφω κιόλας. Δυστυχώς η εβδομάδα αυτή που μεσολάβησε από την τελευταία μας σύνδεση επιφύλαξε τρία άσχημα γεγονότα για την περιοχή του Δήμου Αλεξάνδρειας και της Σημαθίας γενικότερα. Θα ξεκινήσουμε από το πρώτο τροχείο, το οποίο συνέβη στις 9 Ιουλίου στην οδό 28 Οκτωβρίου στην Αλεξάνδρεια. Ήταν περίπου 9.30 ώρα το πρωί όταν πεζός άντρας 74 ετών προσπάθησε να διασχίσει τη συγκεκριμένη οδό. Να σας ενημερώσω ότι πρόκειται για έναν από τους κεντρικότερους δρόμους σε κίνηση της Αλεξάνδρειας. Περνάνε πάρα πολλά φορτηγά. Γενικώς υπάρχει μια μεγάλη κίνηση και κινητικότητα στο συγκεκριμένο δρόμο. Σύμφωνα με πληροφορίες, έβρεχε. Τα πλάνα που δείχνουμε δεν είναι από το τροχείο του. Εντάξει, είναι το επόμενο θέμα, δεν πειράζει. Θα είναι για το επόμενο. Είναι η φωτογραφία. Οπότε, που βλέπουμε. Αυτό εδώ το σημείο που βλέπουμε την εικόνα. Πεζός άντρας προσπάθησε να διασχίσει τον συγκεκριμένο δρόμο. Κάπου στη μέση της διαδρομής παρασύρθηκε από ένα αγροτικό αυτοκίνητο το οποίο οδηγούσε ένας 75χρονος άντρας. Αυτό που τις μάρτυρες λένε ότι ο οδηγός του οχήματος δεν συνειδητοποίησε ότι χτύπησε τον 74χρονο και μάλιστα συνέχισε την πορεία του με τον... Χάσαμε τον Τάσο, νομίζω, από τη σύνδεση. Ναι, να επανέλθουμε. Ναι. Δεν θέλω τώρα να είστε, αν είμαστε στον αέρα. Ναι, Τάσο, είμαστε. Πες, συνέχισε. Την ώρα που διέσχισε ο πεζός τον δρόμο και παρασύρθηκε από το αγροτικό μηχάνημα, ο οδηγός δεν συνειδητοποίησε ότι χτύπησε τον άνθρωπο στον συγκεκριμένο δρόμο. Μάλιστα, ο άνθρωπος ο οποίος παρασύρθηκε προσγειώθηκε στην καρότσα του αγροτικού οχήματος και ο οδηγός συνέχισε την πορεία του. Κάποια στιγμή όταν αντιλήφθηκε, αφού είχαν περάσει αρκετά μέτρα στη διαδρομή, αντιλήφθηκε ότι είχε χτυπήσει έναν άνθρωπο ο οποίος βρισκόταν πίσω στην καρότσα του, τον πήγε στο κέντρο υγείας της Αλεξάνδρειας όπου και διαπιστώθηκε ο θάνατός του. Απίστευτο Τάσο. Είχαμε και ένα δεύτερο τροχαίο, πάλι δυστυχώς δυστύχημα. Μιλάμε για την περιοχή των Καβασίνων του Δήμου Αλεξάνδρειας. Είναι ένα χωριό στον Δήμο Αλεξάνδρειας, όπου ένα ζευγάρι ηλικιωμένοι, 80 ετών ο οδηγός του οχήματος, με τη σύζυγό του πήγαιναν για αγροτικές εργασίες στο χωράφι τους στην περιοχή, όταν και έπεσαν στο αρδευτικό κανάλι, εδώ στο συγκεκριμένο σημείο, όπως βλέπετε στο βίντεο. Σύμφωνα με πληροφορίες, εικάζεται μάλλον, να μην το πούμε ως πληροφορία, εικάζεται από τους υπεύθυνους ότι ο θάνατος του ηλικιωμένου οφείλεται σε παθολογικά αίτια, δηλαδή έπαθε ανακοπή καρδιάς και για τον λόγο αυτό έχασε τον έλεγχο του οχήματος και βρέθηκε στο συγκεκριμένο ερωτευτικό κανάλι. Περίπου 80 χρονών, τώρα αν είναι... Δεν ξέρω αν είναι τυχαίο, Τάσο, ότι και τα δύο τροχαία που είχαμε ήταν μεγάλης ηλικίας οι άνθρωποι που οδηγούσαν. Σχολιάζεται και αυτό το θέμα πάρα πολύ για τις ηλικίες των οδηγών και το κατά πόσο υπάρχει η ικανότητα ανθρώπων στις συγκεκριμένες ηλικίες να οδηγάνε βιοταχή αυτοκίνητα. Πάντως η σύζυγος του
ανθρώπου, η οποία ήταν συνοδηγό του οχήματο, μεταφέρθηκε εκείνη στο νοσοκομείο τη Βέρεια με ασθενοφόρο, αλλά είναι καλά στην υγεία τη και δεν τραυματίστηκε. Πάλι καλά, τουλάχιστον δεν χάθηκαν δύο ανθρώπινες ζωές. Πάμε και στο άλλο τραγικό περιστατικό, που μία νεκρή βρέθηκε στο διαμέρισμά της, μια 67χρονη γυναίκα, στην Αλεξάνδρεια. 67 ετών γυναίκα λοιπόν βρέθηκε νεκρή από την οικογένειά της, από το οικογενειακό της περιβάλλον στο διαμέρισμά της, στην πόλη της Αλεξάνδρειας, μέσα στην Αλεξάνδρεια. Αυτό συνέβη χτες το νωρίς το μεσημέρι, όταν οι συγγενείς, η οικογένειά της, μπαίνοντας στο σπίτι, διαπίστωσε ότι η συγκεκριμένη γυναίκα βρίσκεται στον χώρο χωρίς τις αισθήσεις της. Ειδοποιήθηκε απευθείας η ασφάλεια Αλεξάνδρειας, η αστυνομία Αλεξάνδρειας, το ασθενοφόρο του ΕΚΑΦ, το οποίο βρέθηκε εκεί, ενώ έφτασε και το εγκληματολογικό, να το αναφέρουμε και αυτό, γιατί η αστυνομία εξέτασε όλα τα ενδεχόμενα σχετικά με τον συγκεκριμένο θάνατο. Δεν έχουμε επίσημα αποτελέσματα σχετικά με τη διαδικασία η οποία ακολουθήθηκε, ωστόσο σύμφωνα με πληροφορίες που έχουμε, αποκλείεται τουλάχιστον η εγκληματική ενέργεια. Αυτή τη δεδομένη στιγμή. Δεν ξέρουμε αν θα αλλάξει κάτι στην πορεία. Θα μας ενημερώσεις. Τάσο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σου και μια ακόμα Παρασκευή στην εκπομπή. Και κάνεις πολύ καλή δουλειά πραγματικά στο alexandriagidas.gr. Καταγράφεις ό,τι συμβαίνει στην περιοχή και μπράβο. Τάσο, ευχαριστούμε. Καλό Σαββατοκύριακο να έχεις. Καλή Παρασκευή. Χαιρετώ. Καλή Παρασκευή. Καλό Σαββατοκύριακο. Είδαμε τι συμβαίνει. Θέλω να δούμε τώρα, γιατί μιλούσαμε για τροχαία, να δώσω λίγο χρόνο στον σκηνοθέτη να βάλει το σχετικό ρεπορτάζ. Μιλάμε για ένα τραγικό τροχαίο που έγινε δυστύχημα στο Κιλκής μέσα στην εβδομάδα, το οποίο στήχησε πραγματικά τη ζωή σε ανθρώπους και έχει να κάνει με ένα τροχαίο που συγκρούστηκε αυτοκίνητο με αγριόχειρους. Να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Σε τόν αντίστοιχα, συγκρούστηκε με διερχόμενη αγέλη αγριογούρουνων και εξετράπη της πορείας του. Στη συνέχεια, όχημα που οδηγούσε 56χρονος αλλοδαπός υπήκοος της Βόρειας Μακεδονίας με συνεπιβάτηδα 50χρονη ομοεθνή του, συγκρούστηκε με την ίδια αγέλη, εξετράπη και ανετράπη σε διπλανό χωράφι. Ακολούθως ένα ακόμη όχημα με οδηγό 53χρονο ημεδαπό και συνεπιβάτη έναν 48χρονο συγκρούστηκε με το υπηρεσιακό όχημα, με αποτέλεσμα και οι δύο επιβαίνοντες στο τρίτο αυτοκίνητο να χάσουν τη ζωή τους. Τραυματίες είναι η 50χρονη συνεπιβάτηδα του δεύτερου οχήματος, καθώς και οι τρεις αστυνομικοί που νοσηλεύονται στο Γενικό Νοσοκομείο Κιλκής. Προανάκριση για τα αίτια του δυστυχήματος διενεργεί το τμήμα τροχέας Κιλκής. Και πάμε τώρα στην Πέλα, εκεί όπου θα συναντήσουμε τον Στέφανο Ντομίντζα, ο οποίος είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Στέφανε, καλησπέρα. Γιατί και εσείς εκεί έχετε καλησπέρα, πλούσιο Βασίλη. Αστυνομικό ρεπορτάζ, καθώς βλέπω εδώ πέρα, Στέφανε. Αστυνομικό, πολιτιστικό, πόλτο ρεπορτάζ. Τα πάντα έχετε εκεί. Διεξάγεται και σήμερα σε λίγη ώρα το street food, όπως είχαμε προαναγγείλει και την προηγούμενη εβδομάδα. Μας αναλυτικό ρεπορτάζ θα έχουμε την επόμενη Παρασκευή. Εννοείται, περιμένουμε με αγωνία να ξέρεις. Αλλά θέλω να μου πεις, γιατί θα μας πεις για το street food την επόμενη εβδομάδα, τώρα είναι σε εξέλιξη, οπότε θα το καλύψεις δημοσιογραφικά. Ακριβώς σε λίγη ώρα. Πηγαίνω. Ακριβώς. Θέλω να μας πεις ότι, γιατί την περίπτωση που συνελήφθη ένα άτομο με εκκλησιαστικές εικόνες και βυζαντινές. Ναι, πες μας λίγο τι ακριβώς συνέβη. Συνέβη συνελήφθη ένα άτομο για αρχικοκαπηλεία από το Τμήμα Ασφάλειας Έδεσας, το οποίο συνέλαβε έναν άντρα, η ημιδαπό, ο οποίος είχε στην κατοχή του εικόνες παλιές βυζαντινές. Συνελήφθη άμεσα, οδηγήθηκε στο αστυνομικό τμήμα και η εισαγγελία εισέρεσε άσκηση σε εικογραφία εναντίον του. Ακριβώς τι έγινε, πού τον πιάσανε, Στέφανε, αυτόν? Βασίλη, από έρευνα της αστυνομίας, οι άνθρωποι ασφάλειας έδωσαν, είχαν καταλάβει ότι κάτι συμβαίνει και οι έρευνες απέδωσαν καρπούς και το συνέλαβαν. Ξέρουμε από πού ήταν αυτές οι εικόνες, από πού τις πήρε, από πού τους άρπαξε? Είχαμε από βυζαντινές εκκλησίες της έδωσαν, Βασίλη. Mm-hmm. Σοβαρό το περιστατικό αυτό και νομίζω ότι η αστυνομία έκανε καλά τη δουλειά της. Βλέπουμε και τα πλάνα εδώ από τα ευρήματα, τα οποία τα πράγματα, τις εικόνες που είχε στην κατοχή του ο συγκεκριμένος. Πάμε τώρα, και εσείς είχατε δυστυχώς ένα τροχαίο. Αυτό το πράγμα με τα τροχαία είναι πραγματικά δυστυχώς συγκλονιστικό. Είναι ένα δρόμο Αρχαγγέλου Σκρά, ένα δρόμο ο οποίο είχαμε ακούσει εξαγγελίες. Βλέπουμε, συγγνώμη Στέφανε, βλέπουμε τώρα και τις εικόνες από το τροχαίο αυτό, ότι ενετράπει ένα φορτηγάκι με κεράσια. Με κεράσια από τον Αρχάγγελο, ναι. Όπως είχαμε πει, ο Αρχάγγελος είναι τα μεγαλύτερα κερασοχώρια της Αλμοπίας αλλά και ολόκληρης της Ελλάδος, και κατά τους καλοκαιρινούς μήνες έρχονται πάρα πολλοί έμποροι προκειμένου να πάρουν κεράσια. Ένα φορτηγάκι λοιπόν στον δρόμο Αρχαγγέλου Σκρά ανατράπηκε. Γιατί αυτό το δικό δίχτυο, Βασίλη, είναι για χρόνια σε πάρα πολύ κακή κατάσταση.
πέρσι τέτοιον καιρό ο Δήμαρχος Αλυμοπίας είχε να λάβει κάποιες πρωτοβουλίες προκειμένου να βρεθεί ένα χρηματοδοτικό εργαλείο για να γίνει ο δρόμος καλύτερος, να γίνουν παρεμβάσεις. Ωστόσο, Βασίλη, οι εξαγγελίες της περιφέρειας της Κεντρικής Μακεδονίας δεν προχώρησαν και το δικό δίκτυο είναι σε πάρα πολύ κακή κατάσταση. Πάντως, γενικά μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, Στέφανε, γιατί στην Μπέλα το πρόβλημα με τους δρόμους είναι τεράστιο. Είναι ο μοναδικός νομός, ο οποίος, να το πούμε αυτό, είναι ο μοναδικός νομός εδώ στην Κεντρική Μακεδονία, ο οποίος δεν συνδέεται με την εγκατατεία. Σωστά, Βασίλη, πάρα πολύ σωστά, ναι. Και είναι να πάει γιατί με τον κατοίκον της Πέλης, ώστε να γίνει και ο δρόμος στη Θεσσαλονίκη και έρευνα. Ελπίζουμε να μην συμβαίνουν άλλα τέτοια πραγματικά τραγικά περιστατικά, γιατί βλέπουμε ότι κάθε χρόνο, μετρώντας τις απώλειες που έχουμε από τροχαία δυστυχήματα, δυστυχώς δυστυχήματα χαρακτηρίζονται αυτά, είναι τεράστιος ο αριθμός και κάποια στιγμή οι δρόμοι μας θα πρέπει να φτιάξουν, οι νόμοι θα πρέπει να αυστηροποιηθούν και οι έλεγχοι σχετικά με το ποιος μπορεί να οδηγήσει και ποιος έχει την ικανότητα να οδηγήσει, και αυτό πρέπει να αυστηροποιηθεί και να γίνει λίγο πιο καλά η διαδικασία. Στέφανε, να πούμε και το τελευταίο κομμάτι που έχουμε να πούμε, και έχει αφορά τα Γιάννητσά. Είχε έρθει η Έφη Αχτσιόγλου, ακριβώς, μαζί με τη Δώρα Τζάγκρη, ναι. Βλέπουμε φωτογραφίες εδώ, πολιτικό θέμα. Του ΣΥΡΙΑ, πολιτικό θέμα, ναι. Εξαπέλυσαν επίθεση στην κυβέρνηση, κυρίως για τα οικονομικά μέτρα τα οποία δεν λαμβάνει για να ελαφρύνει τις ευάλωτες ομάδες. Είχε αρκετή παρουσία εδώ στην Μπέλα Βασίλη, στο ΣΥΡΙΖΑ. Και τα κόμματα σιγά σιγά μπαίνουν σε εκλογική ετοιμότητα από όταν αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε. Αυτό βλέπουμε, Στέφανε. Βλέπουμε από τις συγκεντρώσεις που κάνουν κυρίως στην επαρχία, γιατί έτσι συμβαίνει συνήθως. Όταν πλησιάζουν εκλογές ή όταν μπαίνουμε σε διαδικασία εκλογών, βλέπουμε ότι τα κόμματα σιγά σιγά βγαίνουν προς την περιφέρεια. Εγώ θα έλεγα ότι θα έπρεπε τα κόμματα γενικότερα να βγαίνουν προς την περιφέρεια συνεχώς, χωρίς να χρειάζεται να υπάρχουν σύντομα εκλογές. Αλλά αυτό είναι άλλο θέμα, Στέφανε. Πάντως, υπόθηκε κάτι εκεί πέρα άλλο. Βασίλη, αυτά. Εξαπέλυσαν επίσης στην κυβέρνηση. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ωραία, Στέφανε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση και ελπίζω την επόμενη Παρασκευή να μας έχεις πλούσιο ρεπορτάζ από το street food. Να ξέρεις, σε περιμένω. Καλά, Βασίλη, γεια σας. Γεια σας, γεια σου, Στέφανε. Ακούσαμε τον Στέφανο τι είπε και θέλω να κάνουμε να πάμε σε ένα ρεπορτάζ ή δεν προλαβαίνουμε, να ρωτήσω. Θα βάλουμε ένα μικρό ρεπορτάζ που έχει να κάνει με την παθολογική κλινική που ενισχύεται στο Γενικό Νοσοκομείο Κατερίνης, στο οποίο πραγματικά είναι πολύ σημαντικό να το αναφέρουμε, γιατί περάσαμε COVID, περάσαμε και περνάμε την πανδημία και νομίζω ότι η ενίσχυση των νοσοκομείων είναι το μέγιστο αυτή τη στιγμή, το πιο σημαντικό που πρέπει να γίνει. Πάμε να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Χάρη στις αδιάκοπες προσπάθειες της διοίκησης του Νοσοκομείου Κατερίνης σε συνεργασία με την Τρίτη Υγειονομική Περιφέρεια Μακεδονίας και το Υπουργείο Υγείας, αποτελεί επιτυχία έπειτα από 13 ολόκληρα χρόνια η πρόσληψη και η ορκομοσία της νέας γιατρού Τσιμήτρη Θεοδόρας, επιμελήτριας Β' ειδικότητας εσωτερικής παθολογίας. Οι προσπάθειες της διοίκησης του νοσοκομείου για την περαιτέρω ενίσχυση της παθολογικής κλινικής θα είναι συνεχής, καθώς αποτελεί την κλινική με την μεγαλύτερη επισκεψιμότητα και εξυπηρετεί χιλιάδες πολίτες ετησίως. Άμεσα θα ακολουθήσουν και νέες προκηρύξεις 7 θέσεων ειδικών γιατρών για την περαιτέρω ενίσχυση και ανάπτυξη του Γενικού Νοσοκομείου της Κατερίνης. Είδαμε και το σχετικό ρεπορτάζ. Πολύ σημαντικό να ενισχύονται τα νοσοκομεία. Και πάμε τώρα από την Κατερίνη στη Χαλκιδική, εκεί που θα συναντήσουμε την Κορίνα Ζολά, η οποία θα μας ενημερώσει το τι γίνεται στη Χαλκιδική. Είχαμε εκεί και πολιτική επίσκεψη πολιτικών, Καραμανλής και Αβγενάκη στη Χαλκιδική. Ενημέρωσε μας, Κορίνα, καλησπέρα. Θέλω να σε ρωτήσω καταρχήν πού είναι η Νίκη. Η Νίκη έχει μια υποχρέωση και δεν μπορούσε να ήταν σήμερα. Μάλιστα. Ωραία. Θέλω να σε ρωτήσω, πάμε για εκλογές, Βασίλη? Έτσι φαίνεται. Γιατί βλέπω ότι βγαίνουν πολλοί στην επαρχία, πολλοί. Και από όλα τα κόμματα. Δεν είναι ένα κόμμα που βγαίνει. Δηλαδή, σε εμάς αυτό δεν υπήρχε που έγινε τις προηγούμενες μέρες. Έτσι, ήρθανε από το πρωί. Και δεν ήταν μόνο ο Αβγενάκης και ο Καραμαλής, ήταν μαζί τους και ο Γενικός Γραμματέας Δασών, ο Κωνσταντίνος Αραβασιώτη, ήταν οι βουλευτές, ο τοπικός μας ο Γιώργος Βαγιανάς, ο Βαγγέλης Ολιάκος και ο Ιωάννης Πασχαλίδης μαζί. Ήταν όλο το επιτελείο μαζί. Ναι, ήταν 5 βουλευτές μαζί με τους υπουργούς, mm-hmm, και τα λοιπά, γύρω στα 6-7 άτομα τέλος πάντων.
αλωνίσανε κυριολεκτικά τη Χαλκιδική, έτσι. Δηλαδή δεν αφήσανε τίποτα. Και τι βγήκε από... τελικά, Κορίνα, από αυτή την επίσκεψη τελικά, το πιο σημαντικό? Ναι, το πιο σημαντικό. Λοιπόν, είχαμε δεσμεύσεις. Είχαμε δεσμεύσεις για έργα που γίναν, για έργα που θα γίνουν. Χαλκιδική όμως πονάει σε τρία πράγματα πολύ. Και κυρίως πονάει στο φράγμα του Χαβρία, όπου για μια ακόμη φορά μάθαμε ότι το έργο αυτό που είναι μια επένδυση 85,4 εκατομμυρίων ευρώ και θα υλοποιηθεί μέσω ΣΔΙΤ και μπορεί να καλύψει μόνο, το 33% των συνολικών υδρευτικών και αδρευτικών αναγκών της Χαλκιδικής. Το έργο αναμένεται, λέει, να έχει ανάδογο το φθινόπωρο και κατόπιν θα ξεκινήσουν οι εργασίες. Επειδή ήμουνα μέσα την ώρα που το είπε αυτό, δηλαδή θα έχουμε ανάδοχο το 2023. Λέγεται. Οπότε θα πάει αρκετό χρονικό. Θα έχουμε αρκετό χρόνο να το συζητήσουμε αυτό το θέμα, γιατί μάλλον δεν θα υλοποιηθεί σύντομα. Όχι, αυτό το έργο, αγόρι μου, είναι 30 χρόνια τώρα το περιμένει η Χαλκιδική. Ελπίζουμε να γίνει πάντως. Ελπίζουμε να γίνει τουλάχιστον τώρα. Πρέπει να γίνει, γιατί υπάρχουν πολύ σοβαρά προβλήματα. Για μένα αυτό είναι το πιο βασικό και το πιο κέραιο έργο που πρέπει έτσι να δουν. Να πούμε ότι έτσι επισκεφθήκανε τον Δήμο Πολυγύρου, το Δήμο Αριστοτέλη, το Δήμο Νέας Προποντίδας, το Δήμο Κασάνδρας. Επίσης επισκεφθήκαν όλους τους Δήμους, οι βουλευτές και οι υπουργοί, και έτσι είχαμε μια έτσι πιο σφαιρική εικόνα. Όμως είναι πράγματα που τα έχουμε ξανασυζητήσει, τα έχουμε ξαναδεί, είναι πράγματα που πονούν τη Χαλκιδική και περιμένουμε την υλοποίησή τους. Έτσι. Ωραία. Θα δούμε. Εγώ λέω πάντα θα δούμε. Πάντα είναι η φράση μου αυτή. Έτσι. Θα δούμε, γιατί εγώ περιμένω, ακούω πολλά, θέλω να βλέπω και πράξεις. Θέλω όμως να φύγουμε από το πολιτικό κομμάτι και να πάμε στα πιο ευχάριστα, να το πω. Γιατί έχουμε εκδηλώσεις, Χαλκιδική, πάρα πολλές. Και έχουμε διήμερο εκδηλώσεων για την Ελπίδα και τη Στοργή και το Όραμα Ελπίδας. Πες μας λίγα λόγια για την εκδήλωση αυτή. Θα σου πω ότι πραγματικά είναι από τις ωραιότερες εκδηλώσεις που έχουμε στο Δήμο. 20 χρόνια τώρα το Κέντρο Τέχνης Σύνθεση εδώ στα Νέα Μουδανιά, ζώντας το δράμα των οικογενειών που μπορεί να έχουν ένα παιδί με καρκίνο, είχαν φιλοξενηθεί στην Ελπίδα και με τη βοήθεια της Ελπίδας το παιδί αυτό έγινε καλά, και οι γονείς θεώρησαν ότι θα έπρεπε κάτι να κάνουν για την Ελπίδα. Είναι αυτό, ξέρεις, που όταν παίρνεις κάτι πρέπει να το επιστρέφεις κιόλας, να δίνεις κι εσύ κάτι. Έτσι ακριβώς πρέπει. 20 χρόνια συμπληρώθηκαν από τη συναυλία της Ελπίδας. Κάθε καλοκαίρι, το πρώτο 15ήμερο του Ιουλίου, έχουμε αυτή την εκδήλωση. Αυτή τη φορά όμως έγινε διήμερο εκδηλώσεων. Και έγινε διήμερο εκδηλώσεων γιατί ο Δήμος της Νέας Προποντίδας υπέγραψε ένα σύμφωνο με το Όραμα Ελπίδα που έχει να κάνει με τους δότες μυελίου των οστών. Ναι. Αυτό λοιπόν έπρεπε να γίνει και ευρύτερα γνωστό και να υπάρχει και μια έτσι καλύτερη ενημέρωση που δεν μπορούσε να γίνει μέσα στη συναυλία. Είχαμε και τη Γενική Γραμματέα του Συλλόγου Ελπίδας, μαζί μας την κυρία Τζορτζίνα Έλληνα, η οποία πραγματικά ενθουσιάστηκε, δεν είχε ξαναβρεθεί, για να δει τι ακριβώς γίνεται και πώς όλα τα Μουδανιά στηρίζουν τη συγκεκριμένη εκδήλωση με πάρα πολύ αγάπη. Να πούμε ότι η συναυλία είχε παιδιά που σήμερα είναι επαγγελματίες, μουσικοί, χορευτές κτλ, αλλά ήταν και τα παιδιά της σχολής. Επειδή όμως λοιπόν δεν μπορούσε να γίνει αυτό μέσα στη συναυλία, την επόμενη μέρα στην προβλήτα των νέων Μουδανιών, με μουσική από τα παιδιά πάλι, που ήταν και μαθητές παλιοί και νέοι και τα λοιπά, καταφέραμε να ενημερώσουμε τον κόσμο και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να εγγραφούν πάρα πολλοί για δότες μυελού των οστών. Πολύ σημαντικό. Αυτός ήταν και ο σκοπός. Και είναι αυτός πολύ σημαντικό, Κορίνα, να υπάρχουν δότες μυελού των οστών. Είναι σημαντικό να γίνονται τις δράσεις για να ενημερώνει το κόσμο σωστά, γιατί πραγματικά αυτές οι κινήσεις μπορούν να σώσουν ανθρώπινες ζωές. Και το λέμε συνέχεια. Το δείγμα μπαίνει σε μια παγκόσμια τράπεζα, που όταν
ένα παιδί αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα, τότε ενεργοποιείται και βλέπουν ποιος έχει την... Ενεργοποιείται και ακριβώς, μπορεί να είναι στην Αμερική. Αλλά τέλος πάντων υπάρχει οδότης. Όσοι πιο πολύ λοιπόν εγγραφούμε, είναι τόσο απλή η διαδικασία. Δηλαδή με, σύλλο, με λίγο σάλιο, με λίγο σάλιο. Έτσι. Και η, αν λοιπόν είσαι και δότης, δηλαδή αν χρειαστεί να είσαι δότης, τότε γίνεται με λίγο αίμα, με δύο σταγόνες αίμα που θα σου πάρουν για να αλλάξει πολύ, η ζωή. Πολύ σημαντικό, ενός παιδιού, πολύ σημαντικό. Έτσι. Πάμε είναι να δούμε, πάρα πολύ απλό. Πάμε να δούμε όμως τώρα και για το Φεστιβάλ Θάλασσας, το οποίο έγινε η έναρξη. Λοιπόν, η έναρξη γίνεται σήμερα. Σήμερα γίνεται η έναρξη, ωραία. Σήμερα γίνεται η έναρξη. Και θέλω να πω πως πραγματικά η Big Band of Μουντανιά διαβάζω. Ναι, λοιπόν, και επειδή είμαι κομμάτι αυτής της πάντας, πραγματικά χαίρομαι γιατί θα είμαι και εγώ στην έναρξη. Είμαι ο άνθρωπος που παρουσιάζει τη δουλειά όλης αυτής της πάντας, μια πάντα που την αγάπησε ιδιαίτερα η Χαλκιδική, αλλά ταυτόχρονα όμως είναι μια πάντα η οποία έχει παίξει και στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, όχι μία, αλλά περισσότερες φορές. Και φέτος εντυπωσίασε παίζοντας στην Ερμού, στην Αθήνα, που σταματούσαν όλοι και τραβάγανε, κάνανε live και δίνανε συγχαρητήρια. Είναι μια καταπληκτική μπάντα, όπου όμως τώρα θα πλαισιώνεται και από 50 χορευτές, από σχολές εδώ των νέων Μουδανιών, και ταυτόχρονα θα έχουμε και 4 τραγουδιστές που θα τραγουδάνε αυτά τα τραγούδια, τα οποία είναι εξαιρετικά. Σας υποσχόμαστε ένα βράδυ πολύ εντυπωσιακό, μοναδικό, μοναδικό, με πολύ ωραία τραγούδια. Και επειδή είναι Παρασκευή και βλέπουμε ότι πολλοί Θεσσαλονικείς ξεκινάνε για Χαλκιδική για να κάνουν το Σαββατοκυριακό, να πάρουν το Σαββατοκυριακό τους, εμείς τους προτείνουμε μια έτσι ευχάριστη βραδιά να έχουν σήμερα. Οπότε Κορίνα, εμείς όσους μας βλέπουν... Να πω το πιο χαρακτηριστικό. Για πες. Ότι είναι δωρεάν. Σημαντικό. Είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν σήμερα. Οπότε όσοι θέλουν να περάσουν μια όμορφη βραδιά δωρεάν, με δωρεάν είσοδο στη Χαλκιδική, μπορούν να πάνε συγκεκριμένη εκδήλωση στο συγκεκριμένο Φεστιβάλ Θάλασσας, το οποίο διοργανώνεται στη Χαλκιδική και νομίζω ότι θα τραβήξει έτσι πάρα πολύ τα βλέμματα του κόσμου και των τουριστών που θα είναι εκεί. Και νομίζω ότι θα περάσουν όλοι ένα βράδυ έτσι μαγικό, γιατί έχουμε και φεγγάρι. Το είναι όλα μαζί, είναι όλα μαζί. Ναι, μαγευτικά. Ναι, θα είναι μαγικά, θα είναι μαγικά. Εγώ Κορίνα θα σε αφήσω, να πας στο φεστιβάλ, γιατί ξέρω πόσο τρέχεις για αυτά. Σε λίγη ώρα φεύγω, ναι. Ωραία. Εγώ θα σε αφήσω και ελπίζω να μας στείλεις εικόνες πολύ όμορφες από το φεστιβάλ την επόμενη Παρασκευή. Θα σας έχω, Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Κορίνα. Λοιπόν, καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο σε σένα. Ακούσαμε και την Κορίνα Ζολά από τη Χαλκιδική. Η Χαλκιδική έχει πολλές εκδηλώσεις που γίνονται τα Σαββατοκύριακα κυρίως πλέον. Οπότε επειδή είναι Παρασκευή και επειδή και εμείς θέλουμε να πάμε η Χαλκιδική κάπου αλλού, γιατί και εδώ οι δικοί μου στην εκπομπή θα φύγουν Χαλκιδική, θα σας αφήσουμε και εμείς για να ξεκουραστείτε. Θα επιστρέψουμε την άλλη Παρασκευή με περισσότερα ακόμα θέματα. Ενώ εσείς να μείνετε συντονισμένοι στη Βεργίνα τηλεόραση, γιατί καθημερινά έχουμε πάρα πολλές ειδήσεις που τις καλύπτουμε και νομίζω ότι κάνουμε πάρα πολύ καλή δουλειά όλο το επιτελείο εδώ στη Βεργίνα τηλεόραση. Καλή συνέχεια, καλό Σαββατοκύριακο.